Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο επεισόδιο. Στο σημερινό βίντεο, όπως μπορείτε να δείτε, σας έχω όσο πιο white γίνεται και ο λόγος είναι ο εξής. Σας έχω επίτηδες έτσι γιατί στο σημερινό βίντεο θα δείξουμε πώς από το 0 θα φωτίσουμε μία σκηνή. Τι εννοώ? Δηλαδή θα βάλω το φως μου, το main φως μου, το background φως μου και όλα αυτά, δηλαδή θα δημιουργήσουμε μία σκηνή από το 0. Θα σας δείξω τον εξοπλισμό μου που το έχω δείξει πάρα πολλές φορές. Θα σας δείξω το πώς βάζω και για ποιο λόγο βάζω το φως έτσι, πώς θα φωτίσουμε το background και να πω σε αυτό το σημείο ότι ούτε επαγγελματίας σκηνοθέτης είμαι, ούτε επαγγελματίας ηθοποιός είμαι, ούτε ό,τι έχει να κάνει με θέμα κινηματογράφο έχω σπουδάσει το οτιδήποτε. Όπως έχω πει και σε παλιότερο βίντεο, αυτό ήρθε από μόνο του και το γουστάρω όλο αυτό, δηλαδή όλο το behind the scenes, το πώς στείνεις μια κάμερα, το HDMI, δεν ξέρω και εγώ τι την παραμικρή λεπτομέρεια, το γουστάρω και είναι όνειρο ζωής να πραγματοποιήσω κάποια στιγμή μια ταινία μεγάλου μήκους. Ανέβασα πριν μια εβδομάδα περίπου ένα reel στο Instagram και όσοι με παρακολουθείτε θα το είδατε, όσοι δεν με παρακολουθείτε θα έχω link κάτω στην περιγραφή, το οποίο ανέβασα σε αυτό εδώ το σκηνικό, σε αυτό εδώ το καναπέ, το πώς από S-Log το έκανα color correction, color grading, mask κλπ. Και έδωσα έτσι ένα συναίσθημα με θέμα τα χρώματα που έδωσα στο color grading, να δώσω στο θεατή να καταλάβει ότι είναι μυστήριο. Έτσι θα κάνουμε και σήμερα και αφού είχε τόσο πολύ καλή απήχηση, σκέφτηκα να το κάνω και βιντεάκι να σας δείξω το πώς θα στήσω το φωτισμό μου, τι θα βάλω background και όπως είπα πριν δεν είμαι επαγγελματίας, θα τα ανακαλύψουμε μαζί. Το λοιπόν, παρένθεση, η ταινία που σας έχω πει που κάνω με τον κουμπάρο μου τον Δημήτρη θα αργήσει αρκετά, αλλά σας έχω γράψει 2-3 short film μικρού μήκους, πολύ μικρού μήκους ταινίες, οι οποίες ήδη έχω ξεκινήσει να κάνω γυρίσματα και θα τα ανεβάσω μέχρι να έρθει εκείνη η μεγάλη ταινία που θέλω να κάνω με τον Δημήτρη. Μεγάλη, μην φανταστείτε, εντάξει, 18-20 λεπτά υπολογίζουμε. Οπότε, να μην μακρηγορώ. Τώρα, αρχικά πώς ξεκινάμε? Πρέπει να κλείσουμε όλα τα φώτα. Αλλά εγώ δεν θα το κάνω γιατί θέλω να φαίνομαι την ώρα που γράφω, γιατί γράφω για το YouTube. Οπότε θέλω να φαίνομαι. Θα φτιάξουμε το φωτισμό μας, θα βάλουμε τη σκηνή μας, το πώς και τι κλπ. Και μετά θα κλείσω όλα τα φώτα έτσι ώστε να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Τώρα, πώς θα το κάνουμε? Θα σας έχω λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, λίγο από εδώ, έτσι ώστε να σας δείξω τη διαδικασία όλη. Έχω βγάλει το φως που έχω πάνω στα rail και το έχω βάλει πάνω σε ένα stand το οποίο το αγόρασα μεταχειρισμένο, είναι ανοίγει νομίζω περίπου 3,5 μέτρα και είναι σπαστό. Ο λόγος που το θέλω σπαστό είναι θέλω να έχει κλείσει προς το κεφάλι μου 45 μοίρες, έτσι, κάπως έτσι, θα σας το δείξω τώρα. Οπότε η πρώτη κίνηση που κάνουμε είναι να φτιάξουμε το φως μας. Να πω σε αυτό το σημείο ότι για μένα το θέμα σκηνή και μοντάζ είναι 50-50. Τι εννοώ 50-50? Εννοώ ότι είναι 50% το πώς θα φωτίσει μια σκηνή, δηλαδή στο 50% το πρώτο, το πώς θα φωτίσει μια σκηνή, δίνεις συναίσθημα το πώς θα φωτίσεις, τον τρόπο που θα φωτίσεις, και το άλλο 50% το περνάμε στο μοντάζ, που εκεί γίνεται η τελειωτική ψυχολογία, να το πω και έτσι, είναι το color grading και εκεί δίνεις στο θεατή να του δείχνεις τι πραγματικά θέλεις εσύ, δηλαδή τι συναίσθημα, χαρούμενο, λυπημένο, μυστήριο κλπ. Οπότε έχω τώρα εγώ εδώ, έχω και το κινητό για να βλέπω τι γράφω, γιατί όπως είπαμε μόνος μου, θα το βάλω κάπου εκεί, μπορεί να θέλω και λίγο πιο ψηλά, θα σας βάλω κάπου δίπλα από την κάμερα, έτσι ώστε ό,τι τραβάει η Sony FX3, ό,τι θα τραβήξει η Sony FX3 θα το βλέπετε και εσείς από εκεί. Την κάμερά μου, να πω ότι η σκηνή είναι αυτή. Δεν θα δώσω τόσο πολύ έμφαση στο θέμα σκηνοθεσίας, δηλαδή δεν θα έχει ολοκληρή ιστορία, μια σκηνή είναι. Και η ουσία είναι, έρχεται ο ηθοποιός, εγώ, ας το πούμε, έρχομαι από εδώ, κάθομαι και ανοίγω απλά τη βαλίτσα. Τώρα, το τι έχει βαλίτσα μέσα κλπ, όπως είπαμε, δεν είναι ταινία. Το κάνουμε έτσι για να δείξουμε πώς φωτίζουμε μια σκηνή. Έχουμε και λέμε τώρα. Έχω εδώ εγώ τη Sony FX3, η οποία έχουμε πει Sony FX3 Sigma 2470 φαγκός, 2,8 διάφραγμα. Θα μπορούσα να βάλω και τον 24, αλλά σας ήθελα για white που έχει 1,8 διάφραγμα και δεν θα με αναγκάσει να σηκώσω ISO. Anyway, το λοιπόν, έχουμε 2470, το ριγκάρισμά μου
και τραβάμε σε 4K 25 fps και έχει δύο base ISO η Sony, έχουμε το 800 και το 12800. Αν εγώ βάλω τώρα 800 και σας φέρω κοντά, θα δείτε ότι η φωτομέτρησή μου είναι στο -2 και είναι υποφωτισμένο. Αν ανοίξω και την έκθεση στο monitor είναι όλα κατά μαύρα. Οπότε έχουμε την άλλη επιλογή, το 12800, το οποίο σου δίνει, υποτίθεται σου λέει ότι στο 12800 και στο 800 η Sony έχεις μεγαλύτερη εμβέλεια στο color grading, επειδή είναι SLOC 3 το CNI, και σου λέει ότι αυτά τα δύο base ISO δεν σου κάνουν noise. Πράγματι δεν σου κάνουν noise, αλλά θέλει και λίγο επεξεργασία. Οπότε το 12800 και το κοντρολάρουμε με το φως. Έχουμε και λέμε τώρα, η κάμερα είναι πολύ μπροστά, οπότε εγώ θα την κατεβάσω λίγο εκεί. Ωραία, να δω πώς φαίνεται. Τέλεια. Θα κάτσω κιόλας για να δω πώς φαίνομαι. Το λοιπόν είναι μια χαρά εκεί. Και τώρα έχουμε και λέμε, θα σας βάλω κάπου εδώ, έτσι ώστε, εκεί θα σας βάλω μισό λεπτάκι, δώστε μου μισό λεπτάκι, θα σας βάλω εκεί, έτσι ώστε να βλέπετε αυτό που βλέπει η Sony FX3. Έχουμε και λέμε τώρα, εγώ θα κλείσω το main φως του YouTube, αυτό που με φώτιζε τόση ώρα, και θα αφήσω μόνο το φως που, να σηκώσουμε και λίγο ISO σε αυτό που τραβάμε για το YouTube. Οπότε, όπως μπορείτε να δείτε, τώρα έρχομαι εγώ εδώ, να πάρω και το κινητό μου για να βλέπω τι τραβάω. Το λοιπόν, έχουμε τώρα, εγώ αυτό που βλέπω μπροστά μου, πείτε ότι δεν σας έχω εγώ τώρα, δεν τραβάω βίντεο για το YouTube και βλέπω τη σκηνή μου, αυτή που έχω να τραβήξω. Οπότε έχω το μονιτοράκι της Godox, το GM55. Θέλω πάνω απ' όλα το πρώτο main φως μου, αυτό που είναι 45 μοίρες, να φέγγει μόνο από αυτή τη μεριά. Από αυτό και εδώ δεν με απασχολεί, θέλω να είναι σκοτάδι, μυστήριο. Οπότε, όπως το βλέπω εγώ είναι πολύ φωτισμένο. Τώρα θέλω να κάνω false color με το main βίντεο μου, με το main φωτισμό μου της σκηνής. Οπότε θα βάλω εγώ την έκθεση μου, false color εννοείται, και θα δω, εγώ πως βλέπω τώρα, είναι πάρα πολύ κοντά το φως. Δηλαδή εγώ που βλέπω τώρα τη σκηνή είναι πολύ κοντά το φως, οπότε θα το κατεβάσω λίγο, θα το πάω στο, να δω το 40. Το 40 νομίζω μου είναι καλό, είναι αρκετά καλό. Να βγάλω το λοιπόν, εγώ τώρα βλέπω λίγο πράσινο εδώ, εντάξει, που βαράει το φως. Βλέπω αυτή τη μεριά εδώ, αυτό εδώ όλο ο ροζ, εδώ λίγο πράσινο από ό,τι βλέπω στο false color και είμαι μια χαρά. Η κουρτίνα από εκεί είναι μαύρη, εδώ είναι μπλε και εδώ. Η μπλούζα μου είναι μπλε επειδή είναι μαύρα και είναι shadows. Αυτό θέλω να πετύχω σαν πρώτη φάση, δηλαδή να φωτίσω, να κάνω σωστή έκθεση αυτό εδώ το σημείο που είναι το σημαντικότερο για να δείξω στο θεατή και όλο το υπόλοιπο μαυρίλα. Οπότε είμαστε καλυμμένοι πλήρως μέχρι στιγμής. Η πρώτη μας δουλειά τελειώσε, βάλαμε το φως, αν και θα προτιμούσα να το έχω και λίγο πιο ψηλά, θα το αφήσω εκεί για να δω πώς φαίνεται. Εσείς αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι με look άλλα για το YouTube. Αυτό που θα κάνω στη Sony FX3 θα δώσω άλλα χρώματα, άλλα look. Οπότε στο τέλος του βίντεο εννοείται πως θα σας έχω και το στιγμιότυπο που θα τραβήξω με τη Sony FX3 και έχουμε και λέμε τώρα. Έχουμε φωτίσει το πρόσωπο, εδώ έχει λίγο φως, εδώ έχει λίγο φως, εδώ θέλω κάτι να βάλω, από ό,τι βλέπω, συγχωρέστε με άμα δεν σας βλέπω, εδώ θέλω κάτι να βάλω έτσι ώστε να με χτυπάει λίγο πίσω προς τα δω και θα βάλω ένα πράγμα που έχω κάνει πατέντα για τα γυρίσματα, το short film, είναι αυτό εδώ το πραγματάκι, το οποίο είναι ο κόνος, να το πω και έτσι, το οποίο μπαίνει μπροστά στο Amaran, αυτά τα φώτα που έχω τώρα, και το έχω κολλήσει πάνω σε ένα φωτάκι το οποίο μπαίνει πάνω στην κάμερα και δημιούργησε αυτό εδώ το πραγματάκι. Ορίστε. Είναι πολύ ωραίο, φωτίζει μια χαρά γιατί το μεγαλώνει, τον απλώνει το φως και θα έρθω εγώ τώρα εδώ. Συγχωρέστε με αν δεν φαίνομαι πολύ καλά, θα σκύψω κιόλας έτσι να με έχετε. Το λοιπόν, θα ανοίξω ένα τρυποδάκι μικρό. Να το κάνουμε σαν να φαίνεται ότι έχει ένα φωτισμό ρε παιδάκι μου από πίσω σου, δηλαδή
έχω αγοράσει ένα φωτιστικό, να το πω και έτσι. Οπότε, έρχομαι εδώ, θα το βιδώσω κιόλας. Και θα το σηκώσω ψηλά. Τώρα, πρέπει να δούμε, όπως είπα πριν, δεν είμαι επαγγελματίας σκηνοθέτης, αλλά εξάσκηση θέλει το μάτι. Όσες πιο πολλές φορές βλέπεις τη σκηνή, τόσο παραπάνω κάτι σου λείπει και το συμπληρώνεις. Τώρα, έχουμε και λέμε. Να το φαίνεται στο τέτοιο. Τώρα να δω. Λοιπόν, έχουμε και λέμε τώρα. Θα το ανοίξω. Εντάξει, θέλω θερμοκρασία κίτρινη και θα το βάλω κάπως εκεί, να με χτυπάει εκεί. Τώρα να δω πώς φαίνεται στην FX3. Λοιπόν, θέλει φως, το φως κάτω. Το φως εκεί που βλέπω τη σκηνή μου που θα μπει, επειδή θα μπουν και μπάρες, το θέλω λίγο πιο κάτω. Εκεί. Θέλω να χτυπάει το φως που έρχεται από εδώ, θέλω να χτυπάει πάνω στη βαλίτσα και στο πρόσωπό μου, να με καλύπτει όλο. Νομίζω να το χαμηλώσω λίγο, κάπου εκεί. Τώρα να δω πώς φαίνεται. Λοιπόν, ναι, είναι ωραίο, φωτίζει εδώ, όπως μπορώ να δω, και εδώ. Οπότε είμαι καλυμμένος και από το background. Θα το ήθελα, εντάξει δεν φταίει η αλήθεια, το φως φταίει, η κάμερα μπορούσα να την πάρω λίγο πιο πάνω, αλλά θα το αφήσω εκεί. Επίσης θα μπορούσα να βάλω και κάτι εδώ, τώρα να το δω πώς φαίνεται. Πρέπει να αλλάξουμε εκεί. Θα μπορούσα να είναι και κάτι έτσι να βοηθάει, όπως φαίνεται. Όχι, δεν θα μου κάνει τίποτα. Σκέφτομαι αυτό το φως να το βάλω μες στη βαλίτσα. Στην ουσία, η σκηνή τι λέει, είναι ένας τύπος, ο οποίος έρχεται, κάθεται και έχει μπροστά του μια βαλίτσα που είναι όλο μυστήριο μέσα. Τάχα μου. Έρχεται, κάθεται, τη βλέπει, ότι περίμενα πολύ καιρό αυτή τη στιγμή, το ανοίγει. Και απλά είναι αυτό. Αυτό θα δείξουμε. Δεν είναι κάτι wow, δεν είπαμε δεν θα κάνουμε ολόκληρη ταινία. Απλά ήθελα να σας δείξω το πώς σκέφτομαι να στήσω μια σκηνή. Τώρα, πώς θα τη σκηνοθετήσουμε τώρα τη σκηνή. Εγώ θα σηκωθώ, θα είμαι εγώ ηθοποιός και θα κάνουμε ότι έρχομαι, κάθομαι, τη βλέπω, την ανοίγω και αυτό είναι το concept του βίντεο. Τώρα το πώς αλλιώς θα φωτίσω. Το φως αυτό, βασικά οι σκηνές που θέλω εγώ περισσότερες, είναι επειδή τα short film που θα κάνω είναι horror, δεν θέλω να έχει πολλά φώτα, δεν θέλω να είναι δράση ρομαντική, θέλω να είναι, να έχει ας πούμε δράμα ρε παιδάκι μου, οπότε στις δραματικές τις σκηνές, γενικά στις ταινίες, όπως έχω παρατηρήσει κιόλας και από άλλους και σε ταινίες, έχουν λίγα φώτα και καλά. Οπότε εγώ δημιουργώ μια σκηνή με ένα φως, το οποίο θα χτυπάει εδώ, για να βλέπεις εσύ εμένα, και ένα background μυστήριο από πίσω, το οποίο φέγγει λίγο έτσι από πίσω το background, ομορφαίνει και χτυπάει και τη βαλίτσα. Και με στη βαλίτσα έχω το φως, το οποίο με βοηθάει και εκείνο να φέξει λίγο το πρόσωπό μου. Οπότε ξεκινάμε τώρα. Με το 3 θα πάω εγώ εκεί, θα έρθω, θα ανοίξω και τέλειωσε, θα την ανοίξω και αυτό ήταν η σκηνή. Το λοιπόν. Ηθοποιός δεν είμαι όπως είπα, αλλά εντάξει. Το λοιπόν, με το 3, 2, 1, πάμε. Και cut. Αυτό ήταν. Θα την γυρίσω άλλη μία γιατί ήθελα να δω πώς φαίνομαι. Τώρα να δω πώς φαίνεται το τέτοιο. Εντάξει, καλό είναι. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το χρώμα είναι πιο κίτρινο από εκείνο. Αλλά αυτό το φτιάχνεις στο μοντάζ. Οπότε θα κάνω άλλη μία τελειωτική σκηνή. Με 3, 2, 1, πάμε. Και κάπως έτσι έκανα μια σκηνή. Λοιπόν, θα το αφήσω κάπου εδώ το βίντεο. Αυτό ήταν στην ουσία το πώς σκέφτομαι εγώ να φωτίσω κάθε σκηνή. Σκεφτείτε ότι αν έχετε μια ταινία μικρού μήκους η οποία έχει 10 σκηνές, πρέπει να φωτίζετε την κάθε μια ξεχωριστά. Εννοείται να έχει το ίδιο mood, αλλά με έτσι σκεπτικό όπως έκανα εγώ αυτή τη στιγμή.
θα μπορείτε να φωτίσετε και το δικό σας περιβάλλον. Έχω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους εσάς για τη στήριξή σας τον τελευταίο καιρό. Έχω δει ότι το κανάλι ανεβαίνει πολύ καλά και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εννοείται πως θα έρθουν βιντεάκια τα οποία θέλω να δείξω το ευχαριστώ μου σε εσάς. Μείνετε συντονισμένοι, έρχονται πολύ ωραίες ιδέες, DIY κι άλλα, short film backstage, ριγκαρίσματα και πολλά άλλα. Εννοείται πως θα έρθει και color grading και όπως είπα, αν θέλεις να δεις το πώς χρωμάτισα το βίντεο που θα είναι στη συνέχεια, γράψτε μου κάτω στα σχόλια να κάνω ένα βίντεο συγκεκριμένο για τη σκηνή αυτή τη σημερινή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όλο αυτόν τον καιρό, να περνάτε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και τα λέμε σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Γεια σας.